Γιουπι! Φεύγει το 14 και έρχεται το 15. Ας αφήσουμε πίσω μας ό,τι μας πλήγωσε, ό,τι μας χάλασε, ό,τι μας έκανε και κλάψαμε. Και ας κλάψουμε από γέλια. Υγεία και ευτυχία και ό,τι επιθυμείτε. Κάνει πολύ κρύο έξω, κοίτα, πέφτει χιόνι, κοίτα. Είμαι μέσα και το χιόνι το βλέπετε που πέφτει. Να μην λέτε ότι δεν έχουμε κι εμείς χιόνι. Έχουμε και πολύ μάλιστα. Βέβαια δεν έχουμε εδώ απ' έξω από την αυλή μου χιόνι. Αλλά εγώ θα σας κάνω να έχω χιόνι. Ότι εγώ είμαι πίσω από το τζάμι και βλέπω το χιόνι. Έτσι. Μου λέτε τι μου αρέσει. Να το κάνω. Λοιπόν, να σας πω χρόνια πολλά. Να σας πω πολλές ευχές. Ότι σας αγαπώ πάρα πολύ. Να χαμογελάμε γιατί είναι μεταδοτικό και να είμαστε πάντα χαρούμενοι και να βλέπουμε τα πράγματα και τη ζωή με αισιοδοξία. Έτσι συνήθως πρέπει να κάνουμε και όχι να κάνουμε κακομοιριές, πώς να το πω τώρα. Σας το λέω εγώ που εγώ δεν το έχω. Δεν το έχω να με... Τώρα, αυτά τα χρόνια που ζούμε σε αυτές τις καταστάσεις, να με πολύ χαμογελαστή όπως πρώτα που ήμουν μικρό παιδάκι και χαμογελούσε και ήμουν μες στη καλή χαρά και ήμουν η χαρά του σπιτιού που λέγανε. Εγώ τώρα πια κοιτάω να περνάμε την καθημερινότητα, να κοιτάμε να περνάμε καλά και να είμαστε καλά με τους γύρω μας, με τους δίπλα, με τους απέναντι, με την οικογένειά μας. Και όποιος μας στεναχωρεί, εντός εισαγωγικών, προσπαθούμε να αφήνουμε λίγο πίσω γιατί στο τέλος θα μας τρίψει και προκειμένου να μας τρίψει λέμε να είμαστε καλά, να περνάμε καλά την κάθε μέρα που ζούμε, να κάνουμε το σταυρό μας και να λέμε δόξα στον Θεό που ξημέρωσε άλλη μια μέρα για να δούμε πάλι τον ήλιο και την καινούρια μέρα την Ανατολή και να προχωράμε με τη θέληση του Θεού πάντα και να μας πηγαίνουν καλά όσο μπορούμε και όσο μας αφήνει ο Θεούλης να περνάμε καλά. Λοιπόν, σας εύχομαι και πάλι σε αυτό το βίντεο χρόνια πολλά, καλή και ευτυχισμένη χρονιά και πολλά χαμόγελα, σκορπίστε χαμόγελα. Χαμογελάστε στον δίπλα, χαμογελάστε στον απέναντι, χαμογελάστε στον καθρέφτη το οποίο θα σηκωθείτε. Γιατί όταν χαμογελάς τον εαυτό σου τον καθρέφτη, χαμογελάς και στη ζωή. Αυτό είναι. Να χαμογελάς τον εαυτό σου, χαμογελάς τη ζωή μπροστά. Και λες καλημέρα, είμαι καλά, θα περάσω και σήμερα καλά και αν δεν περάσεις να πεις αύριο θα είμαι πολύ καλύτερα από σήμερα γιατί έτσι πρέπει να είμαι. Βέβαια δεν είμαστε έτσι, στην πράξη είναι πολύ διαφορετικά αλλά προσπαθούμε μέσα από αυτά τα λόγια που λέω προσπαθούμε να πούμε στον εαυτό μας, να πούμε στον εαυτό μας πρώτα ότι έτσι πρέπει να είμαστε για να μπορούμε να αντέξουμε τα αυτά που μας συμβαίνουν. Ευχόμαστε να συμβαίνουν πάντα καλά πράγματα, πάντα χαρές, ποτέ λύπες, να κλαίμε μόνο από χαρά, ποτέ από λύπη. Λοιπόν,
Και πάλι χρόνια πολλά, με τα χιόνια που έχω εδώ. Βέβαια είναι εφέ τα χιόνια. Έτσι σας τα έβαλα για να δείτε ότι κάνω κι εγώ κάτι. Γιατί παίζω με αυτά. Και για να μην το δει ο χιονάνθρωπος και σας τα πω, σας το δείχνω έτσι με λίγο χιόνια, με λίγο εφέ. Μιας και είμαστε στο κλίμα των ημερών με τα χιόνια. Λοιπόν, ευτυχισμένο μέσα από την ψυχή μου, μέσα από την καρδιά μου το 2015 και να είμαστε πάντα καλά και να έχουμε αγάπη, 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 αγάπη. Εύχομαι ξανά γέλια, χαρές και υγεία και ό,τι το καλύτερο να μας φέρει αυτό το 2015 που περιμένουμε σε λιγότερο από 2 ώρες που θα έρθει. Για εμάς εδώ στην Ελλάδα είναι 10:30. Άρα σε 12 η ώρα θα έρθει ο νέος χρόνος. Σε εσάς στη Γερμανία θα έρθει η σεισμία. Γιατί εμείς πάμε πάντα μπροστά. Ας μας λέτε καθυστερημένους, ok? Δεν είμαστε καθυστερημένοι καθόλου. Αλλά χρόνια τώρα η Ελλάδα πάει 1 ώρα μπροστά. Και να πηγαίνει μπροστά η Ελλάδα. Ευχόμαστε για την Ελλάδα μας, για την πατρίδα μας. Και το ξέρετε πολύ καλά εσείς που ζείτε έξω, ότι η Ελλάδα είναι μόνο μία. Είναι η Ελλάδα αυτή που μας γέννησε. Είναι η Ελλάδα αυτή που αγαπάμε. Εγώ την αγαπώ πολύ τη χώρα μου, όπως και να είναι και σε ό,τι κατάσταση και να είναι, δεν πάβω να την αγαπώ. Γιατί σε αυτό το κράτος γεννήθηκα, σε αυτή τη χώρα γεννήθηκα. Και η Ελλάδα είναι μόνο μία για μένα. Όπως και για σένα, Αντωνία, η Ελλάδα είναι μόνο μία και τα παιδιά και τα εγγόνια σου και αυτά αγαπάνε την Ελλάδα. Γιατί μέσα τους κυλάει ελληνικό αίμα. Το ξεχνάμε αυτό. Ξέρω πολύ καλά ότι και η Γιασμίν αγαπάει την Ελλάδα και είδα προχθές τη φωτογραφία που φοράγε το πουλόβερ του, δεν το θυμάμαι που το έβασα, που ήθελε να έρθει, λέει, στην Ελλάδα. Φαντάσου αυτό το παιδάκι όταν μεγαλώσει να έρθει στην Ελλάδα να γνωρίσει και την άλλη του εξαδέρφη, την Αντριάννα, που και αυτό λέει Γιασμίν. Πώς δεν σας φαίνεται περίεργο? Λέει θα πάω στη γιαγιά την Αντωνία. Και μου φάνηκε πολύ περίεργο. Και δεν ξέρω αν το μαγνητοφώνησα ή αν το έχω κάπου. Να σας το στείλω να το δείτε. Ήταν πολύ περίεργο αυτό που είπε. Πάω στη γιαγιά την Αντωνία. Είναι πολύ περίεργο. Το τραβάει το αίμα. Λοιπόν, επειδή δεν βλέπω και δεν έχω τα γυαλιά μου και σας τα λέω έτσι, βλέπω βέβαια ότι είμαι από εγώ απέναντι, μην τρελαθούν το περίεργο, δεν είναι περίεργο. Δηλαδή, αλλά τα έβγαλα για λόγο να είμαι καλά. Λοιπόν, σας εύχομαι χρόνια πολλά, καλή χρονιά, με υγεία, ευτυχία, ό,τι επιθυμείτε και αγάπη. Αγάπη. Και να αγαπιόμαστε όπως και τώρα, να αγαπιόμαστε και να είμαστε ενωμένοι, γιατί μόνο ενωμένοι θα μπορούμε να ζήσουμε. Σας φιλώ. Φιλιά πολλά και καλή υγιή χρονιά. Γεια σας. Γεια σας.